Στην μάχη πληγώνεται ο Μάρκος ελαφρώς στην πλευρά μου. Πληγώνεται βαρέως και ο σαλπιγκτής του. Αλλά η σφαγή και η αναλλαγμή των Τούρκων και Ελλήνων συνεχίζονται. Ο Τούρκος Μπέης εκπλήττεται από την ευπροσδόκητον ταύτην επίθεση. Συνάζει τους περί αυτών στρατιώτας και πλησίον μιας μάνδρας εισέρχεται εντός αυτής και αρχίζει τακτικότερων πυροβολισμών, αγνοών ανεκτύπα τους Έλληνας ή τους Τούρκους στρατιώτας. Αγνοών ο Μάρκος των αριθμών αυτών και των τραυματισμών του, λέγει εις τους στρατιώτας του να πηδήσωσιν εντός της μάνδρας και τούτον κτυπά σφαίρα εις το μέτωπον, στον δεξιόν οφθαλμόν και πίπτει νεκρός. Οι περί αυτών ήρπασαν των νεκρών ή να μην τον λάβωσιν οι Τούρκοι και ήρχισαν να οπισθοδρομώσιν. Ήρχισε το φως της ημέρας, δεν έμενε πλέον καιρός. Έκρυπτον δε και των θάνατων του Μάρκου ή να μην δηλιάσωσιν οι στρατοί. Και πολέμησαν σαν γενναία παλικάρια. Εθριάμβευσαν.